5 θάνατοι διασύμων που στιγμάτισαν το 2016. Νούμερο 5. Alan Rickman. Ο Άλαν ήταν Άγγλος σκηνοθέτης και ηθοποιός, γεννημένος το 1946 στο Hammersmith του Νότιου Λονδίνου. Η ιστορία του ξεκινά το 1982, όπου κατάφερε να κάνει το μεγάλο βήμα παίζοντας τη τηλεοπτική σειρά The Barchester Chronicles, καταφέροντας έτσι στη συνέχεια να προταθεί και για βραβείο καλύτερου ηθοποιού το 1985. Στη μετέπειτα πορεία του έπαιξε στη γνωστή ταινία δράσης Πολύ σκληρός για να πεθάνει, καταφέροντας να αναδείξει το ταλέντο του μέσα από το ρόλο του Hans Gruber. Η αποκορύφωση της καριέρας του ήρθε μετά από 13 χρόνια, αφού πρωταγωνίστησε στις ταινίες Harry Potter από το 2001, καταφέροντας να γίνει γνωστό σε όλους μας ως Severus Snape. Ο θάνατος του Rickman έφερε μεγάλο σοκ στο κινηματογραφικό κοινό, αφού είχε κρατήσει κρυφό το γεγονός ότι έπασχε από καρκίνο στο πάγκρεας. Ο στάρ των ταινιών Harry Potter απεβίωσε σε ηλικία 69 ετών στις 14 Ιανουαρίου, έχοντας ένα μικρό εγκεφαλικό στο ιστορικό του από το 2015, το οποίο τελικά αποδείχτηκε μοιραίο. Νούμερο 4. Γιώργος Βασιλείου. Ο Γιώργος Βασιλείου, γεννημένος 21 Ιουνίου το 1950, κατάφερε ως Έλληνας ηθοποιός να πρωταγωνιστεί σε θέατρο, κινηματογράφο και τηλεόραση. Μεγαλώνοντας στην Αθήνα, υπήρξε βουλευτής και φιλανθρωπιστής, έχοντας δουλέψει σε διάφορους κλάδους, καταφέροντας να φτάσει στο επίπεδο που όλοι το γνωρίσαμε. Σαν απόφοιτος της δραματικής σχολής, συνεργάστηκε δίπλα σε μεγάλα ονόματα της ελληνικής τηλεόρασης και του θεάτρου, όπως ο Θανάσης Βέγκος και η Ρένα Βλαχοπούλου. Ο Βασιλείου, μέσω της γνωριμίας του με τον Νίκο Φόσκολο, κατάφερε να υποδηθεί σπουδαίους ρόλους, όπως αυτός του ταξίαρχου Θεοχάρη στην τηλεοπτική σειρά Καλημέρα Ζωή. Επίσης έπαιξε στις σειρές Η Λάμψη και Η Στάβλη της Εριέτες Ζαΐμη, οι οποίες έγιναν αγαπητές από το ελληνικό κοινό. Ο γνωστός ηθοποιός έφυγε από τη ζωή 2 Νοεμβρίου, δίνοντας μεγάλη μάχη με τον καρκίνο του πνεύμονα. Μαθαίνοντας για την αρρώστια που είχε, προσπάθησε να περάσει μαθήματα κατά του τσιγάρου στον κόσμο. Το τελευταίο διάστημα είχε επιστρέψει στο σπίτι του, στο οποίο και πολέμησε την αρρώστια μέχρι το τέλος. Νούμερο 3. Κάρι Φίσερ. Η Κάρι Φίσερ γεννήθηκε 21 Οκτωβρίου το 1956 στην Καλιφόρνια. Ήταν Αμερικανίδα ηθοποιός, συγγραφέας και παραγωγός, η οποία κατάφερε να εκτοξεύσει τη φήμη της πολύ γρήγορα μέσω της σειράς ταινιών Star Wars. Σταθμός για τη μεγάλη της καριέρα αποτέλεσαν επίσης και οι πασίγνωσες ταινίες Ο Χάρι γνώρισε τη Σάλι και Χάνα και οι αδερφές της. Η γνωστή σε όλους μας πριγκίπισσα Λέια σημαδεύτηκε από τις καταχρήσεις και τις ταραχώδεις ερωτικές σχέσεις της. Είχε διαγνωστεί με διπολική διαταραχή και για πολλά χρόνια έδινε μάχη με τον εθισμό της στην κοκαίνη και τα παυσίπονα. Φτάνοντας ως σήμερα, 60χρονη πλέον ηθοποιός υπέστη καρδιακή προσβολή στις 27 Δεκεμβρίου κατά τη διάρκεια πτήσης από το Λονδίνο στο Λος Άντζελες 15 λεπτά πριν προσγειωθεί το αεροπλάνο στη γη, με αποτέλεσμα να μην καταφέρει να κρατηθεί στη ζωή. Νούμερο 2. George Michael. Ο Αγγλοκύπριος Γεώργιος Κυριάκος Παναγιώτου, ή αλλιώς George Michael, ήταν τραγουδιστής, συνθέτης και στιχουργός. Κατάφερε να γίνει είδωλο της pop μουσικής, έχοντας για αφετηρία τις δεκαετίες του 1980 και 1990. Τα τραγούδια του αγαπήθηκαν από τον κόσμο, στιγματίζοντας μέχρι και σήμερα την παγκόσμια βιομηχανία μουσικής. Ο George Michael αποτέλεσε ιδρυτής του μουσικού διδύμου Wham, το οποίο κατάφερε να πουλήσει εκατομμύρια δίσκους. Κάποιες μεγάλες επιτυχίες που ακούγονται μέχρι και σήμερα από τον ίδιο είναι το Freedom, το Careless Whisper και το Last Christmas. Η μάχη του Michael με τα ναρκωτικά αλλά και οι συλλήψεις απείλησαν την καριέρα του αρκετές φορές, ενώ και η προσωπική του ζωή ήταν πάντα στο επίκεντρο. Στις 25 Δεκεμβρίου, ημέρα Χριστουγέννων, κατέφτασε νωρίς η δυσάρεστη είδηση που έφερνε το 53χρονο George Michael νεκρό στο σπίτι του στην Αγγλία. Σύμφωνα με τον παραγωγό του και μη έχοντας γίνει ακόμα νεκροψία, ο θάνατός του προήλθε από καρδιακή ανεπάρκεια. Νούμερο 1. Παντελής Παντελίδης. Ο Παντελής Παντελίδης, ο πιο δημοφιλής Έλληνας τραγουδιστής των τελευταίων ετών, γεννήθηκε και μεγάλωσε στη Νέα Ιωνία Αττικής. Ξεκίνησε την καριέρα του στο τραγούδι παίζοντας σε μικρά κέντρα, προσπαθώντας ταυτόχρονα να προωθήσει την καλλιτεχνική του φλέβα μέσω τραγουδιών που ανέβαζε στο YouTube. Ποιος είναι αυτός για σένα φως? Ο Παντελής συνήθως ερμήνευε τραγούδια βγαλμένα από τη ζωή, δείχνοντας έτσι στον κόσμο το βίο του και τα συναισθήματα που κυριαρχούσαν μέσα του. Μερικά από αυτά τα τραγούδια είναι το «Της καρδιάς μου το γραμμένο», το «Τα σκοινιά σου» και το «Πίνω από εκεί ψηλά για σένα». Από εκεί ψηλά για σένα. Ο Παντελίδης, έχοντας όλη αυτή τη μεγάλη καριέρα στην πλάτη του, δεν κατάφερε να επιζήσει από τα τραύματα που του προκάλεσε το ατύχημα που είχε με το αυτοκίνητό του στις 18 Φεβρουαρίου. Το τραγικό ατύχημα σόκαρε τη χώρα, προκαλώντας θλίψη και στεναχώρια σε όλο τον κόσμο.